Πάμε να δούμε λίγο, σύντροφοι και φίλοι, κάποιες πλευρές που έβαλε ο σύντροφος Ελευθέρης στο περιεχόμενο της ομιλίας του, πώς συμπυκνωμένα κάπως διαμορφώνονται στη χώρα μας και μαζί με μια κατάσταση που εξελίσσεται αρνητική και το τι έχουμε αυτή τη στιγμή μπροστά μας. Το θέμα της σημερινής εκδήλωσης, σύντροφοι και φίλοι, δεν είναι για να συζητήσουμε γενικά για το ρόλο και το χαρακτήρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την αποστολή και τη λειτουργία της, ούτε να αναφερθούμε για το αν αυτό το αντεργατικό οικοδόμημα μπορεί να βελτιωθεί, να γίνει φιλεργατικό ή να συμβάλλει στην προώθηση μέτρων που να βελτιώνουν συνολικά τη ζωή των εργαζομένων. Αυτά μπορεί να είναι λυμένα για το ΚΚΕ από την πρώτη μέρα συγκρότησης Ευρωπαϊκής Ένωσης ως μια διακρατική ένωση που είναι ασφαλτικά δεμένη με τα ταξικά συμφέροντα που υπηρετεί και υπερασπίζεται. Όμως δεν μπορούμε να παραβλέπουμε το γεγονός, πως επιχειρείται να γίνει το άσπρο μαύρο, να παρουσιάζεται αυτή η μήτρα των αντεργατικών νόμων και αποφάσεων ως μια φιλολαϊκή ένωση. Άρα θέλουμε να συζητήσουμε σήμερα για το πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ρόλο ενορχιστρωτή σε αυτό που ονομάζουμε εργασιακή ζούγκλα στη χώρα μας. Η σημερινή εκδήλωση, σύντροφοι και φίλοι, πραγματοποιείται στο φόντο κινητοποιήσεων στη χώρα μας, σε κλάδους και χώρους δουλειάς, στην υγεία, την παιδεία, όπως είπε και ο σύντροφος Ελευθέρης στο τέλος, στους κάμπους και στα μπλόκα της αγροτιάς, και μιας απεργίας που προετοιμάζεται σε πανελλαδικό επίπεδο από δεκάδες συνδικαλιστικές οργανώσεις 28 Φλεβάριου. Επίκεντρο των αγώνων αυτής της περίοδου είναι η υπεράσπιση των μισθών μας απέναντι στα κύματα ακρίβειας που εξανομίζουν το λαϊκό εισόδημα, με τον πληθωρισμό να τρέχει απραμάτητα παρά τα κυβερνητικά παραμύθια περί αποκλιμάκωσης. Η ακρίβεια θεργεύει και το εργατικό λαϊκό εισόδημα είναι ανεπαρκές για να καλύψει ανάγκες σε βασικά είδη, σε τρόφιμα, ρεύμα, στους λογαριασμούς που έχει κάθε εργατική οικογένεια και αυτοί τρέχουν. Οι μισθοί συνολικά σβήνουν στο πρώτο δεκαήμερο, δεκαπενθήμερο κάθε μήνα. Στο ρεύμα, σύντροφοι και φίλοι, πρέπει να γνωρίζουμε εφαρμοσμένα μαθηματικά για να καταλάβουμε τι ακριβώς πληρώνουμε. Και τα ψώνια στα σούπερ μάρκετ προσομοιάζουν κυνήγι θησαυρού. Τα επίσημα στοιχεία καταγράφουν αυτό που βλέπουν όλοι οι εργαζόμενοι στην τσέπη τους, προσπαθώντας να τα βγάλουν πέρα καθημερινά, καθώς δείχνουν πως η αγοραστική τους δύναμη έχει μειωθεί κατά 15% τα τελευταία δύο χρόνια. Την ίδια στιγμή που στα ράφια βλέπουμε, σύντροφοι και φίλοι, αυξήσεις μαμού στα τρόφιμα, στα φρούτα, στο λάδι, τα βλέπουμε όλα αυτά και από τα στοιχεία τα επίσημα, που τα ενίκια έχουν φτάσει στα ύψη, που στα διόδια προστέθηκαν νέες αυξήσεις από την αρχή του έτους, αντίστοιχα και στα καύσιμα. Οι 500 μεγαλύτεροι επιχειρηματικοί όμιλοι στην Ελλάδα εξασφάλισαν κέρδη περίπου 25 δισεκατομμύρια ευρώ, σπάζοντας κάθε όριο, με ιδιαίτερα επιχειρήσεις στην ενέργεια, στα τρόφιμα και στα σούπερ μάρκετ, στις μεταφορές. Μόνο την περασμένη χρονιά, εισηγμένες στο χρηματιστήριο εταιρείες κατέγραψαν ρεκόρ κερδών με ενίσχυση πάνω από 303% μόλις σε ένα χρόνο. Η άλλη όψη από τα κέρδη των επιχειρηματικών ομίλων είναι αυτή των τσακισμένων μισθών, των τσακισμένων εργατικών δικαιωμάτων, όπως δείχνει παραδείγματος χάρη η εκτείναξη της ευελιξίας, όπου για κάθε εργαζόμενο πέρσι αντιστοιχούσε μία απόλυση. Τα όποια μέτρα ανακούφιση ανακοινώνει η κυβέρνηση αποτελούν κοροϊδία, είναι ημίμετρα που στην ουσία απαντούν επικοινωνιακά και μόνο στην οργή και το πελάγωμα που υπάρχει σε κάθε εργατική λαϊκή οικογένεια. Αυτό δείχνει άλλωστε και η πρόσφατη εμπειρία από τα διάφορα ΠΑΣ, από τα διάφορα καλάθια που εναλλάσσονται χωρίς να λύνουν το πρόβλημα στις άδειες τσέπες. Μπροστά στη συζήτηση, σύντροφοι και φίλοι, που ξεκινά το Φλεβάρι για την αύξηση του κατώτερου μισθού στον ιδιωτικό τομέα, ένα και μόνο αίτημα κυριαρχεί από συνδικαλιστικές οργανώσεις που μπαίνουν μπροστά στις διεκδικήσεις. Αυξήσεις στους μισθούς εδώ και τώρα, που να απαντούν στις οξυμένες ανάγκες, με κατώτερο μισθό στα 900 ευρώ, με αναγνώριση όλων των τριετιών και άμεσο υπολογισμό του στη διαμόρφωση των μισθών, με ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις χωρίς καμία εμπλοκή και μεσολάβηση του κράτους. Αιτήματα φυσικά που συνοδεύονται και από άλλα που προστατεύουν από άλλη οδό το εργατικό λαϊκό εισόδημα. Την ίδια στιγμή βρίσκονται στην αναμονή χιλιάδες πληστηριασμοί λαϊκών κατοικιών που είναι στη σειρά για να πραγματοποιηθούν, αυξάνοντας τα κέρδη των funds και των διάφορων αρπακτικών που ξεπετάγονται. Στην υγεία και μπροστά στην έξαρση των ιώσεων και των νέων μεταλλάξεων του κορονοϊού, φανερώνονται ξανά οι μεγάλες ελλείψεις στα νοσοκομεία και στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Τα νοσοκομεία καταραίουν, η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας είναι σχεδόν ανύπαρκτη, γιατροί και νοσηλευτές παρετούνται μαζικά, τα φάρμακα έχουν γίνει πανάκριβα και την ίδια ώρα η κυβέρνηση επιλέγει να ενισχύει
την πολιτική της κερδοφόρας λειτουργίας των δημόσιων νοσοκομείων και την ενίσχυση των ιδιωτικών επιχειρηματικών ομίλων. Στην παιδεία, ενώ οι γονείς αναγκάζονται να βάλουν ακόμα πιο βαθιά το χέρι στην τσέπη για να πληρώσουν τα φροντιστήρια και τη φίλη των παιδιών τους, στα δημόσια πανεπιστήμια, η κυβέρνηση φέρνει νόμο αυτές τις μέρες που ιδιωτικοποιεί την τριτοβάθμια εκπαίδευση, συμπαρασύροντας προς τα κάτω ταυτόχρονα τα μορφωτικά και τα επαγγελματικά δικαιώματα των αποφύτων. Και ενώ λείπουν κρίσιμες υποδομές με βάση όλα αυτά και σημαντικό προσωπικό στην υγεία, στην πρόνοια, στην παιδεία, στις διάφορες κοινωνικές υπηρεσίες, η κυβέρνηση όπως και οι προηγούμενες επιλέγουν να δίνουν 7 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο σε ανατολικούς εξοπλισμούς και διάφορες πολεμικές αποστολές που εμπλέκουν ακόμα πιο βαθιά τη χώρα μας στους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς. Όλα αυτά, σύντροφοι και φίλοι, τα οποία καταγράφουν μια οξυμένη κατάσταση που διαταράσσει το εργατικό, κάθε εργατικό λαϊκό σπίτι, είναι και οι λόγοι που κινητοποιούν ζωντανές δυνάμεις, συνδικαλιστικές οργανώσεις για την πραγματοποίηση της πανελλαδικής απεργίας που είπαμε για πριν στις 28 Φλεβάρι. Όμως υπάρχει και ένας επιπλέον λόγος. Στις 28 Φλεβάρι συμπληρώνεται ένας χρόνος από το έγκλημα στα Τέμπη, που στήριξε τη ζωή σε δεκάδες ανθρώπους, νέα παιδιά. Το σύνθημα, το έγκλημα αυτό να μην συγκαλυφθεί, που τράνταξε τη χώρα ένα χρόνο πριν, είναι λόγος που 28 Φλεβάρι δεν μπορεί να είναι μόνο περαπέμπτους, αλλά να μετατραπεί σε μέρα αγώνα και διεκδίκηση για να υπάρχει πλήρης διερεύνηση με απόδοση ευθυνών. Είναι απαράδεκτο ότι εδώ και σχεδόν 12 μήνες δεν έχει προχωρήσει ανάλογη διαδικασία και έρευνα για το έγκλημα, δημιουργώντας σε όλους και μια αντίληψη για να κουκουλθεί συνθήκες, δηλαδή συνολικά κουκουλώματος. Και τώρα, με βάση όλα αυτά, σύντροφοι και φίλοι, κάποιος μπορεί να αναρωτηθεί, με βάση και το θέμα της σημερινής εκδήλωσης, η Ευρωπαϊκή Ένωση σε τι ευθύνεται για αυτή την κατάσταση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση στο κεφάλαιο, οι κυβερνήσεις δυναμώνουν την αντεργατική επίθεση, ανησυχούν για το ενδεχόμενο μιας νέας καπιταλιστικής κρίσης. Προετοιμάζονται δυναμώνοντας παράλληλα την καταστολή εργατικών αγώνων, την υπονόμευση των συνδικάτων και κάθε αγωνιστικής διεκδίκησης. Οι οδηγίες, οι αποφάσεις που παίρνει, οι οποίες είναι όχι απλά σεβαστές, αλλά τα κόμματα της Ελληνικής Βουλής πίνουν νερό στο όνομά τους, αφορούν το σύνολο της ζωής της εργατικής οικογένειας. Από το πρωί που θα σηκωθεί ένας εργαζόμενος για να πάει στην εργασία του, μέχρι το βράδυ που θα γυρίσει, από το μισθό μέχρι και τι ώρες και πόσες θα δουλεύει, από την υγεία και την ασφάλεια μέσα στους χώρους δουλειάς ώστε να γυρνάει ζωντανός πίσω στο σπίτι του, μέχρι και τις συντάξεις, από τις εργασιακές σχέσεις μέχρι και τις παρεμβάσεις στη συλλογική δράση. Η προπαγάνδα των κυβερνήσεων γύρω από την Ευρωπαϊκή Ένωση κινείται σταθερά στην προσπάθεια να πείσει ότι είναι ασπίδα για τα εργασιακά δικαιώματα, είναι το ευρωπαϊκό κεκτημένο και μέγιστη αξία είναι η βέλτιστη στις πρακτικές της. Προσπαθούν να καθαγιάσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση στα μάτια των εργαζομένων, η οποία έχει και τη βασική ευθύνη για τις εργασιακές ανατροπές σε όλα τα κράτη-μέλη, άρα και στη χώρα μας, παρουσιάζοντάς της ως φορέα θετικών αλλαγών στα εργασιακά. Η ευελφάλεια, δηλαδή η ευελιξία με ασφάλεια ως βασική στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης στον τομέα της απασχόλησης, που την μάθαμε ως όρο 20 χρόνια περίπου πριν, σε συνδυασμό με την κινητικότητα και τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας μετά από τις πιο πρόσφατες οδηγίες, αναβαθμίζεται με νέες μορφές εργασιακών σχέσεων. Σε καμία περίπτωση όμως δεν μεταβάλλει τον προσανατολισμό των βασικών μέτρων των οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που εν ολίγοις απαιτούν μεγαλύτερη και καλύτερη προσαρμογή των εργασιακών σχέσεων στις ανάγκες των εργοδοτών για φτηνότερη εργασία, όταν και για όσο χρόνο τους είναι απαραίτητη, σε βάρος φυσικά της σταθερής και μόνιμης εργασίας και των όποιων κατοχυρωμένων εργασιακών και ασφαλιστικών δικαιωμάτων έχουν απομείνει. Τα αποτελέσματα της στρατηγικής διάλυσης των εργασιακών σχέσεων καταγράφηκαν άμεσα σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου οι ελαστικές μορφές απασχόλησης παρουσιάζουν τα τελευταία χρόνια ιδιαίτερη αυξητική τάση, χωρίς να υπολογίζονται διάφορες νέες μορφές που βγαίνουν στη λεγόμενη αγορά εργασίας με βάση τις λευκές συμβάσεις. Έχουμε πρόσφατο το νόμο του Δεκεμβρίου, που προωθούνται με νομοσχέδια κατά ρηπάς. Mini jobs, συμβάσεις μηδενικών ωρών και το καθεξής. Οδηγίες λοιπόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτές που έχουν πυρπολίσει το δικαίωμα σε σταθερή και τη μόνιμη εργασία. Οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης στήριξαν και εφάρμοσαν όλες οι κυβερνήσεις για τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας, καθώς έχουν ψηφιστεί 7 αλλεπάλληλοι νόμοι από τις τελευταίες κυβερνήσεις, είτε μονοκομματικές είτε συνεργασίας. Επίσης, οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι νόμοι που επιτρέπουν, είπε και ο σύντροφος Ελευθέρης, την απασχόληση σε 2 διαφορετικούς εργοδότες με 13 ώρες το μέγιστο, βάζοντας ως μοναδικό όριο
στην οργάνωση του χρόνου εργασίας να μεσολαβούν 11 ώρες ανάπαυση. Δεν χρειάζεται να πούμε παραπάνω ή περισσότερο εδώ πέρα. Γνωρίζουμε τι σημαίνει και γνωρίζουμε και στους κλάδους που είμαστε τι σημαίνει αυτό για τη ζωή συνολικά της εργατικής λαϊκής οικογένειας και τη ρύθμισή της. Οδηγίες Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτές που καταχυρώνουν την κατάργηση των συλλογικών διαπραγματεύσεων, που ορίζουν πως ο κατώτατος μισθός θα προκύπτει από τους δείκτες των εθνικών, οικονομικών και κοινωνικών συνθηκών και θα πρέπει να αντιστοιχούν στα πρόσημα της παραγωγικότητας, δηλαδή στις ανάγκες ανταγωνιστικότητας της οικονομίας και των επιχειρήσεων. Οδηγίες σύντροφοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτές που στο όνομα της αποφυγής δήθεν κατάχρησης των συμβάσεων ορισμένου χρόνου δεν ανανεώνουν τις συμβάσεις και απολύονται χιλιάδες συμβασιούχοι σχεδόν κάθε μήνα, ώστε να προσλαμβάνονται άλλοι στη θέση τους και έτσι να ανακυκλώνεται η ανεργία σε πλήθος κλάδων και τομέων, βασικών τομέων της κοινωνίας όπως η υγεία και η παιδεία. Οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτές που μετατρέπουν το δικαίωμα στην κοινωνική ασφάλιση σε ατομικό ρίσκο, επενδύοντας τους σκόπους μιας ζωής σε άλογα του χρηματιστηρίου, βγάζοντας εκτός κάδρου την ευθύνη του κράτους. Οδηγίες Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη στρατηγική της λεγόμενης νόμιμης μετανάστευσης είναι αυτές, που είναι και πρόσφατες, που εξασφαλίζουν πάμφινο εργατικό δυναμικό προς εκμετάλλευση, με τις διακρατικές συμφωνίες σαν αυτές που προωθεί αυτό το διάστημα η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας με χώρες από την Ασία, την Αφρική και πιο συγκεκριμένα με τον Μπαγκλαντές, την Αίγυπτο κ.ο.κ. Αλλά ακόμα, σύντροφοι και φίλοι, και για το έγκλημα στα Τέμπη, οδηγίες Ευρωπαϊκής Ένωσης έφεραν τον διαχωρισμό ΟΣΕ και ΤΡΕΝΟΣΕ για το λεγόμενο άνοιγμα της αγοράς των σιδηροδρόμων στην Ελλάδα και τον πάσιμο ιδιωτών, όπου το κέρδος είναι αυτό που υπαγορεύει αν η ασφάλεια των δρομολογίων μπορεί να υφίσταται χωρίς απόσβεση επενδύσεων, και αυτό σε εισαγωγικά. Όσο λοιπόν το κέρδος θα είναι κριτήριο για την ευημερία των λίγων, τόσο θα υπάρχουν πόλεμοι, φτώχεια, ανεργία, μισθή ανέχεια, συντατικοποίηση εργασίας, ακαθόριστα ωράρια και συνολικά δυστυχία για τους πολλούς. Για όλα τα παραπάνω και για να περαιστεί σιωπητήριο σε διεκδικήσεις σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση, οι κυβερνήσεις προχωρούν σε αντιδραστικές αλλαγές στους νόμους για τη λειτουργία των εργατικών συνδικάτων. Στην Ελλάδα, η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας προσπαθεί να επιβάλλει και τρώει, η αλήθεια είναι, μεγάλη πόρτα από πολλούς κλάδους συνολικά το τελευταίο διάστημα. Προσπαθεί να επιβάλλει γύψο στις εργατικές διεκδικήσεις με μέτρα που περιλαμβάνουν τα ηλεκτρονικά μητρώα, το φακέλωμα συνολικά των εργαζομένων. Καταστρατηγεί τα καταστατικά τους, εισάγει την ηλεκτρονική ψηφοφορία για την απεργία, τυπώντας τις συλλογικές ζωντανές διαδικασίες, συνεχίζοντας, αν θέλετε, και μια επιλογή και πολιτική της προηγούμενης κυβέρνησης, που άνοιξε το δρόμο με νέα εμπόδια για την πραγματοποίηση των απεργιών. Αυτές, σύντροφοι και φίλοι, και όχι μόνο, είναι οι περίφημες βέλτιστες πρακτικές που κουβεντιάζουμε και το λεγόμενο ευρωπαϊκό κεκτημένο. Είναι με λίγα λόγια όρη σκλαβιάς, όπου επιχειρηματικοί όμιλοι θα έχουν εργάτες με ένα πιάτο φαΐ, θα μας διαλέγουν ό,τι κάνουμε, και αυτοί που θα έχουν όλα τα προνόμια θα βρίσκονται ως λίγοι στην απέναντι πλευρά, με φοροαπαλλαγές και επιδοτήσεις. Το σκλαβαπάζαρο που εντείνεται, σύντροφοι και φίλοι, το τελευταίο διάστημα σε εργασιακές σχέσεις, χτυπάει ανεξαιρέτως όλες τις ηλικίες, κεντράζοντας τις νέες ηλικιακά βάρδιες των εργαζομένων. Χτυπάει ήδη κλάδους με διαμορφωμένη ευελιξία και όχι μόνο, στη βιομηχανία, στον επισιτισμό, στο εμπόριο, στις ταχυμεταφορές, στην καθαριότητα, με χιλιάδες εργαζόμενους σε διαρκή εμμηρία, με εργαζόμενους στη σεζόν, με τηλεργαζόμενους, με συμβάσεις των γιορτών, με συμβάσεις μία μέρας, με οχτάμινους εργαζόμενους στα προγράμματα της ΔΥΠΑ, δηλαδή του πρώην ΟΑΕΔ. Υπάρχει, σύντροφοι και φίλοι, φως σε όλο αυτό? Φυσικά και ναι. Το τελευταίο διάστημα, όπως είπε και ο σύντροφος Λευτέρης, το σύστημα που γεννά την καταπίεση, το σύστημα της καπιταλιστικής βαρβαρότητας, αντιμετωπίζει αλλεπάλληλα απεργιακά χτυπήματα, αγωνιστικά συγκυρτήματα από μεγάλους εργατικούς αγώνες που ξεπηδούν σε πολλές χώρες της Ευρώπης και σε όλο τον κόσμο. Οι εργάτες στη Γαλλία, στη Μεγάλη Βρετανία, στη Γερμανία, στην Ισπανία, στην Πορτογαλία, εδώ στο Βέλγιο, στην Αμερική, σε χώρες Αφρικής και της Ασίας, με πρωτόγνωρη μαζικότητα και με σθένος, βγαίνουν στους δρόμους, απεργούν, διεκδικούν και διαδηλώνουν απέναντι στην αντιλαϊκή πολιτική που κλιμακώνεται. Οι αγώνες αυτοί είναι απάντηση σε πολιτικές και συνδικαλιστικές δυνάμεις που στηρίζουν με χέρια και με πόδια το σύστημα της εκμετάλλευσης, που δεν σταματούσαν να μιλούν όλα αυτά τα χρόνια για το τέλος της εργατικής τάξης, για την αναποτελεσματικότητα των αγώνων, χαρακτηρίζοντας τις απεργίες ως ξεπερασμένη μορφή πάλης. Οι εργατικοί αγώνες προηγούμενης διετίας στη χώρα μας, στην E-Food, στην Costco, οι απεργιακοί αγώνες των οικοδόμων για κλαδική σύμβαση και μάλιστα με νέα απεργιακή κινητοποίηση μεθαύριο,
Οι απεργιακοί αγώνες ενάντια στο χτύπημα στη συνδικαλιστική δράση, στο ασφαλιστικό. Οι αγώνες που συνεχίζονται για το δικαίωμα για εργασία, τη ΛΑΡΚΟ, στα πετρέλαια καβάλας, οι κινητοποιήσεις, οι καθημερινές σε χώρες δουλειάς για επιχειρησιακές συμβάσεις, είναι αγώνες ουσίας που δίνουν όθηση, φέρνουν αποτελέσματα μέσα από τη δράση. Φυσικά δίπλα σε αυτούς τους αγώνες υπάρχουν ακόμα περισσότεροι πιο μικρές εμβέλειες, κινητοποιήσεις, καθημερινές μάχες των συνδικάτων για ανακλήση απολύσεων ενάντια στην καταστολή κ.ο.κ. Σήμερα είμαστε μπροστά σε προκλήσεις που είναι αρκετές και σύνθετες. Από τη μία, η αντιλαϊκή πολιτική βαθαίνει, αγγίζει ακόμα και αυτούς που θεωρούσαν ότι θα μείνουν άφηβοι. Στη χώρα μας το εργατικό κίνημα δεν μένει απαθές. Δεν παρακολουθεί ο θεατής την ακρίβεια που τρώει τους μισθούς μας και την επίθεση στα εργατικά δικαιώματα. Το κίνημα μπορεί να ανατρέψει νόμους, να ακυρώσει στην πράξη πολιτικές κατευθύνσεις και μέτρα, να σαλπίσει το σύστημα για αντεπίθεση. Οι ζωντανές δυνάμεις του κινήματος που συγκρούνται καθημερινά σε κλάδους και χώρους δουλειάς, στα πανεπιστήμια, στα σχολεία, ο νέος κόσμος που συμμετείχε πέρσι στις κινητοποιήσεις για τα ΤΕΜΠΗ, οι φοιτητές και οι μαθητές αυτή την περίοδο που κινητοποιούνται, δείχνουν τον δρόμο της ελπίδας. Η πολιτική που μας έχει αναλώσιμος, που μας θέλει καύσιμη ύλη για τα κέρδη των επιχειρηματικών ομίλων, που αντιμετωπίζει ως κόστος την ανθρώπινη ζωή, που μας θέλει ανυπεράσπιστος μπροστά στις φυσικές καταστροφές, προτείνοντας ξανά μπόλικη ατομική ευθύνη, μπορεί και πρέπει να πάρει αγωνιστική απάντηση. Για να μην μακρηγορώ άλλο, σύντροφοι και φίλοι, κανείς δεν θα μπορεί μόνος του να λύσει τα προβλήματα που δημιουργεί η κυβερνητική πολιτική. Καμιά διεκδίκηση δεν θα μπορεί να είναι ολοκληρωμένη, εύστοχη και κυρίως χειροπιαστή, αν δεν κεντράρει στις αιτίες, αν δεν υπάρχει δηλαδή αποφασιστικός αγώνας απέναντι στο κράτος, την Ευρωπαϊκή Ένωση και την εργοδοσία. Αυτή ήταν η βάση, σύντροφοι και φίλοι, και η αφετηρία όλων των αγώνων του σήμερα. Αυτή θα είναι και η βάση για τους αγώνες που ακολουθούν. Αυτή θα είναι και η βάση για τους αγώνες που θα ακολουθήσουν αργότερα, που σε αυτούς οι κομμουνιστές πρωτοστατούν και θα είναι μπροστά μέσα από τη δράση του κόμματός μας και της ΚΝΕ, αλλά και μέσα από τις συνδικαλιστικές οργανώσεις και τους μαζικούς φορείς που συμμετέχουν.